Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, έχουμε τον κύριο Οικονόμου, τον Βασίλη Οικονόμου, τον αγαπητό εχριστό αδελφό, ο οποίος και αυτός αγωνίζεται για τα θέματα της Ορθοδοξίας. Θα μιλήσουμε για τη συνθήκη Σέγγεν και ό,τι άλλο προκύψει βέβαια για τις ηλεκτρονικές ταυτότητες και την αλήθεια. Καλώς όρισες, Βασίλη. Ευχαριστούμε πολύ που με καλέσατε στην εκπομπή σας. Έχουμε συγκεντρώσει κάποιες ερωτήσεις όπου έξω από τη Βουλή έγινε αυτός ο αγώνας και έτσι ενημερώθηκε όλη η Ελλάδα. Αυτές οι 10 ημέρες οι μαχητικές πράγματι από 300 έως 500 άτομα καθημερινά, εγώ κάθισα μόνο 8 μέρες, δείξαμε τον παλμό της Ορθοδοξίας και όσο μπορέσαμε φυλάξαμε θερμοπύλες. Ασφαλώς. Να πούμε συγχαρητήρια στην Ιερά Σύνοδο για τον αγώνα που είχε κάνει προτού ακόμα καθίσουμε εμείς έξω από τη Βουλή, 3 εγκυκλίους που είχε βγάλει σχετικά με τις νέες ταυτότητες και γενικά και για το θρήσκευμα το οποίο θα μιλήσουμε στη συνέχεια. Έχουμε συγκεντρώσει κάποια στοιχεία όπου 55 Μητροπόλεις αγωνίζονται αυτή τη στιγμή για το θέμα ηλεκτρονικού φακελώματος. Αλλά πρώτα να ξεκινήσουμε. Δύο είναι οι δρόμοι που πρέπει να διαλέξουμε. Να παρουσιάσουμε κάτι εδώ, το οποίο είναι πολύ σημαντικό. Σημαντικό. Δεν ξέρω αν γυαλίζει. Είναι η στενή πύλη. Ναι, έτσι. Ναι. Στενή και τεθλιμμένη η οδός. Η απάγουσα εις τη ζωήν. Και πλατιά και ευρύχωρος. Ο δρόμος που μας οδηγεί στην κόλαση, να συμπληρώσουμε. Μετάνια, εξομολόγηση, εκκλησιασμός, θεία κοινωνία, προσευχή, ομολογία, πίστεως, όπλα σωτηρίας. Γρηγορείτε και προσεύχεστε, μαλλί, το Ιερό Ευαγγέλιο, ή να μη σέλθει πειρασμών, το μην πνεύμα πρόθυμο, η δε σάρξ ασθενής, Μανθαίου, κάπα σιγματά 41. Μακάρι καθαρή την καρδία, ότι αυτοί το Θεόν όψονται. Μανθαίο έψιλον 8. Για να βγούμε στον αγώνα πρέπει να τηρούμε αυτά. Και πρώτα να αρχίσουμε από εμένα, να τα τηρώ πρώτα εγώ και μετά οι σεβαστοί τηλεθεατές. Λοιπόν, ας προχωρήσουμε λίγο στο θέμα της Σέγγεν, έτσι, μάλιστα, αν είναι ηλεκτρονικό φακέλωμα. Ναι. Διότι αγαπητοί φίλοι, έχει προκύψει το θέμα ότι πολύ πιθανόν να μην είναι ηλεκτρονικό φακέλωμα η Σέγγεν. Όμως η πλειονότης των επισκόπων, η πλειονότης των πνευματικών πατέρων μας, των σύγχρονων, των ζώντων πνευματικών πατέρων μας και των πνευματικών μας έχουν ταχθεί εναντίον της Σέγγεν με πρώτη και κορυφαία την Εκκλησία της Κρήτης. Πιστεύω να συμφωνεί και ο αγαπητός μου οικονόμου. Έχουμε την επιστολή όπου η Κρήτη αγωνίζεται πράγματι και συγχαρητήρια στη Λεβεντογένα Κρήτη όπως γράφει και ένα περιοδικό η Ορθόδοξη Μαρτυρία ενός πολύ αγωνιστικού μοναστηριού με τα 400 σήμαντρα και 62 καμπάνες. Μάλιστα. Λοιπόν, η συνθήκη Σέγγεν είναι πράγματι ηλεκτρονικό φακέλωμα. Δεν το λέμε εμείς, το λένε έντυπα εφημερίδων. Έχουμε ένα δείγμα εφημερίδας. Τρεις έκ του 97 η εφημερίδα αυτή. Δεν είναι δική μας η εφημερίδα. Μια οποιαδήποτε να πάρουμε. Ο τύπος λοιπόν είναι εναντίον της συνθήκης Σέγγεν. Ο ημερήσιος τύπος έχει γράψει Λίβελους κατά της συνθήκης Σέγγεν, έτσι δεν είναι? Μάλιστα. Έχουμε λοιπόν, βουλευτές. Έχουμε βουλευτές που αγωνίζονται. Δεν χρειάζεται να κάνουμε διαφήμιση στα ονόματά τους. Μπορούμε να πούμε μερικά επιλεκτικά μερικά ονόματα. Ο κύριος Κουβέλης. Απειλή για ατομικές ελευθερίες. Ο κύριος Ψωμιάδης της Νέας Δημοκρατίας. Για θρησκευτικούς λόγους αρνείται το ηλεκτρονικό θηρίο, περιγράφει εδώ, θέλει να καταστρέψει ιδιαίτερα τους νέους, να διαλύσει οικογένειες, να μετατρέψει τους λαούς σε σύνολα χωρίς ιστορία και προοπτική. Αυτό το βλέπουμε και στα πρωτόκολλα των σοφών της Σιών. Μάλιστα. Η συνθήκη Σέγγεν εφαρμόζεται πριν ακόμη ψηφιστεί στην Ελλάδα.
αγωνίζεται ο Δικηγορικός Σύλλογος, το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης. Έχουμε ακόμα. Ποιοι αγωνίζονται. Να τα δείξουμε. Πολύ ωραία. Μάλιστα. Έχουμε τον Αρχιμανδρίτη Νεκτάριο Μουλατσιώτη, ηγούμενο, πρωτοπόρο του αγώνα κατά της Έγκυν και ιδρυτή της πορείας στο Σύνταγμα, της διαμαρτυρίας μάλλον έξω από τη Βουλή, που μας λέει, ας μην το δείξουμε στην κάμερα, δεν είναι τίποτα σπουδαίο, ναι. Ξύπνα λαέ. Έγινε πραξικόπημα μέσα στη Βουλή και καταργήθηκε το Ελληνικό Σύνταγμα. Η Ελλάδα δεν ανήκει πια στους Έλληνες. Εννοεί βεβαίως ότι με τη συνθήκη Σέγγεν δημιουργείται ένα νέο Σύνταγμα που επικαλύπτει το δικό μας Σύνταγμα. Έτσι μάλιστα, δεν είναι, κύριε Μάλιστα. Λοιπόν, Άγια Μετέωρα. Αγωνίζονται για αυτό το θέμα. Μάλιστα. Έχουμε την Ιερά Μονή Αγίων Μετεώρων, αγαπητοί φίλοι, η οποία μας λέει ότι υπάρχει μια νέα ηλεκτρονική αιχμαλωσία και έχει το πολύ χαρακτηριστικό σκίτσο μιας Ευρώπης η οποία έχει σαν κεντρικό άξονα ένα κομπιούτερ στην κορφή της Ευρώπης και δίπλα το barcode system με το οποίο θα γίνει το φακέλωμα των πολιτών. Διότι, αγαπητέ κύριε οικονόμου, μπορούμε να κάνουμε συνθήκη Σέγγεν δίχως το barcode system? Όχι, είναι απαραίτητο. Αυτό πηγαίνει αλυσίδα. Βέβαια δεν το περιγράφει μέσα σε συνθήκη Σέγγεν για ευνόητους λόγους, αλλά αν το δούμε σε ένα λεξικό θα καταλάβουμε ότι πράγματι μιλάμε για φακέλωμα, αν αναλύσουμε τη λέξη σήμανση, αυτό μας λέει. Πάλι Άγια Μετέωρα. Δεύτερο φυλάδιο. Το οποίο είναι 8 σελίδες. Πολύ ωραίο φυλάδιο αυτό. Να ρίξω μια ματιά κι εγώ. Κατάργηση των δημοκρατικών κατακτήσεων του λαού μας με τη Σέγγεν. Εισβολή αστυνομικού κράτους με τη Σέγγεν. Αριθμοποίηση του ανθρωπίνου προσώπου με τη Σέγγεν. Νουμεροποίηση των ανθρώπων, αριθμοποίηση των ανθρώπων. Αλωτρίωση του εθνικού και πολιτιστικού μας συστήματος. Υποβάθμιση και σταδιακή εξαφάνιση του ελληνοορθοδόξου πίστεώς μας. Αρνούμεθα να παραλάβουμε νέου τύπου ηλεκτρονικές ταυτότητες με ενιαίο κωδικοποιημένο αριθμό, ο οποίος είναι ο δυσώνυμος 666. Ή οποιοδήποτε άλλος. Μια ερώτηση που πολύ συχνά μας γίνεται είναι αν αλλάξει ο 666, αν θα δεχτούμε εμείς τη συνθήκη Σέγγεν. Όχι πάλι, πρέπει να αρνηθούμε, διότι εδώ πρόκειται για φακέλωμα. Άσχετα το αν υπάρχει το νούμερο ή όχι. Συμφωνώ απολύτως και η άρνησή μας δεν είναι μόνο για το 666, αλλά συγχρόνως και για όλα τα άλλα που συνεπάγεται ένα ηλεκτρονικό φακέλωμα, έστω και με έναν άλλο κωδικό αριθμό. Η Ιερά Μονή Οσίου Γρηγορίου αγωνίζεται με αυτό το έντυπο. Πάλι έντυπο της Ιεράς Μονής Οσίου Γρηγορίου, το οποίο έχει μια πλήρη ανάλυση για τον barcode και απαντά σε κάποιον κύριο Καρδάση με πολύ καλή ανάλυση. Ο ιερομόναχος πατήρ Λουκάς και ο μοναχός πατήρ Πρόδρομος, πτυχιούχος, ηλεκτρολόγος, μηχανικός. Ανέλησαν το θέμα με κάθε λεπτομέρεια. Από ό,τι βλέπω και ο μακαριστός πατήρ Παΐσιος είναι εναντίον του ηλεκτρονικού φακελώματος και ο Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος, ο μακαριστός και αυτός πατέρας, ο οποίος εκοιμήθη προσφάτως, Επιφάνιος Θεοδωρόπουλος, ήταν εναντίον της συνθήκης Σέγγεν. Λοιπόν, επαναλαμβάνουμε και πάλι συγχαρητήρια σε αυτούς που αγωνίζονται. Εδώ έχουμε το Αρχιμανδρίτη Πατρός Ευσεβίου Βίτη. Ιεράς Μητροπόλεως Σιδηροκάστρου. Μάλιστα. Μάλιστα. Η Εκκλησία της Κρήτης εναντίον της Σέγγεν. Από εφημερίδα, κοσμική εφημερίδα. Θα δείξουμε και το χάρτη στη συνέχεια, ποιοι αγωνίζονται σε ποια σημεία της Ελλάδος. Μάλιστα. Ο Αυρόσιος, ο Αιγιαλίας, συγχαρητήρια, Σέγγεν. Λεωφόρος του Αντιχρίστου. Πολύ ωραία. Και αυτή η πολύ καλή εφημερίδα, πράγματι πολύ σωστή δουλειά έχει γίνει εδώ,
από τα Άγια Μετέωρα εν συνειδήσει 40 σελίδες, όπου μέσα αν την ξεφυλίσουμε θα δούμε και τα μικρο τσιπ. Όποιος θέλει μπορεί να απευθύνεται εκεί να την παραλάβει. Εμείς ταχυδρομικώς μας συνέστηλαν, μας έστειλαν πράγματι αρκετές. Πολύ ωραία. Έχει και ο πατήρ Παΐσιος γραμμένο, αγαπητοί φίλοι, ένα κείμενο και σε αυτό ακριβώς αναλύει πώς διορατικά βλέπει ότι αυτός ο αριθμός θα βγει στις ταυτότητες του νέου τύπου και θα είναι το σφράγισμα του Αντιχρίστου και με το φωτισμένο μυαλό του από το Άγιο Πνεύμα, ο μακαριστός γέρον αυτός λέει να αντισταθούμε στις ηλεκτρονικές κάρτες, διότι εύκολα μετά θα χάνονται οι ηλεκτρονικές αυτές κάρτες και το φακέλωμα αυτό θα υπάρχει στα κομπιούτερ, οπότε θα μας αναγκάσουμε εκ των υστέρων να πάμε στα microchips. Αυτά δηλαδή που έχουμε δείξει και στην προηγούμενη εκπομπή με τον κύριο Αλεξόπουλο. Ναι, θα δείξουμε και την κάρτα κοινωνικής. Εκείνο microchip, το οποίο περιέχεται σε όλες τις κάρτες. Θα δείξουμε και μια κάρτα κοινωνικής ασφάλισης που μας δώσανε, να είναι καλά αυτοί που μας εφοδιάζουν με στοιχεία. Εδώ είναι η Ελλάδα σε ποια συγκεκριμένα σημεία αγωνίζονται, με κόκκινο. Βλέπετε από ψηλά, Ξάνθης, Ιδροκάστρου, Θεσσαλονίκη, Φλόρινα, στη Λάρισα, στο Βόλο, έγινε μια συγκέντρωση 1000 άτομα, οργανώθηκε από την Ιερά Μονή Οσίου Γρηγορίου. Κατεβαίνουμε κάτω ναύπακτο, στο Αίγιο, στην Κόρινθο γίνεται πολύ καλός αγώνας, στην Αθήνα, γνωστή Αθήνα. Στη Ρόδο, σε όλα τα Δωδεκάνησα, ειδικά στην Κάλυμνο, ένα πολύ ωραίο βιβλιοπωλείο, η Χριστιανική Αλήθεια, εκεί αγωνίζεται. Και πιο κάτω έχουμε την Κρήτη, όλη η Κρήτη, με αυτή την υπέροχη επιστολή. Μόνο τα μεγάλα κανάλια μας έχουν αφήσει το θέμα αυτό, έκθετο είναι το θέμα αυτό στα μεγάλα κανάλια, επειδή, αγαπητοί φίλοι, εκεί υπάρχουν τα διαπλεκόμενα, και εκεί υπάρχει η αντίστροφη πορεία, δηλαδή να συκοφαντούν τις πορείες, να συκοφαντούν κάθε αντίδραση του Ορθόδοξου λαού, να γίνονται πορείες των 50.000 και να γράφουν οι εφημερίδες, οι μεγάλες, οι μεγαλόσχημες εφημερίδες, τα συγκροτήματα αυτά, να κόβουν ένα μηδενικό και να λένε 5.000 στους 50.000 αγωνιστές που κατεβαίνουν στον δρόμο και διαμαρτύρονται, οι πατριώτες αυτοί οι Έλληνες, που με διπλή έννοια το λέω, διότι αφορά και εκείνους που έχουν ευθυξία στο πολιτικό σκέλος, αλλά και εκείνους που έχουν ευθυξία στο θρησκευτικό με τον 666, αλλά και τα δύο αυτά φαινόμενα είναι ένα και το αυτό, αφού ο άνθρωπος ο ίδιος καταπιέζεται, η ίδια η ελεύθερη συνείδηση που ο Θεός μας την έχει δώσει ελεύθερη, καταπιέζεται με τα σημεία αυτά των καιρών του 666 και με τη συνθήκη Σέγγεν. Τι άλλο έχουμε, αγαπητέ Βασίλεια? Το 1982 στη Βοστόνη, τα πρώτα barcode, έτσι έβγαιναν, ήταν γραμμένο επάνω το 666. Εκεί ξεσηκώθηκαν, όπως γράφουν ορισμένα βιβλία, και από τότε το κατήργησαν, διότι λειτουργεί και χωρίς τα τρία εξάρια. Εδώ τους ενδιαφέρουν οι μπάρες. Ναι, είναι το ζήτημα των μπαρών. Μια ερώτηση που μας κάνουν συνέχεια είναι που βλέπουμε το εξάρι. Το εξάρι διαγράφεται με τις γραμμές. Ναι, ή το καταργήσουν επάνω σαν νούμερο, οι μπάρες παραμένουν, άρα το πρόβλημα παραμένει. 1982 στη Βοστόνη. Το υπόδειγμα του UPC και εκεί ξεσηκώθηκαν κάποιοι χριστιανοί, ίσως δεν ξέρουμε τι χριστιανοί, μπορεί να ήταν και προτεστάντες, καθολικοί, δεν ξέρουμε. Πάντως και εκεί αγωνίζονται στο χώρο αυτό. Πολλοί ρωτάνε, εφόσον τα τρόφιμα έχουν τον barcode, γιατί τα τρώμε, τι μπορούμε να απαντήσουμε? Είναι μια ερώτηση που μας την κάνουν συνέχεια. Να το δούμε. Τι μπορούμε να απαντήσουμε? Δεν θα απαντήσω εγώ με προσωπική μου πρωτοβουλία, αλλά με αυτό που συμφώνησα από κάποιους άλλους ανθρώπους οι οποίοι το είχαν το θέμα αυτό. Μέχρι τα τρόφιμα, αγαπητοί φίλοι, μπορεί κανείς να θεωρήσει ότι το πράγμα είναι ανεκτό. Διότι οι εταιρείες αυτές που διακινούν τα τρόφιμα σου λέει εγώ τα μαρκάρω με αυτό. Βεβαίως καλό θα ήτανε να αποφεύγουμε τα τρόφιμα αυτά. Αλλά δεν είναι μεγάλο αμάρτημα, μεγάλη αδικία, μεγάλο σφάλμα να αποτρέψουμε και κάποιους οι οποίοι και να πούμε ότι παίρνουν το σφράγισμα εκείνοι που τρώνε τα σφραγισμένα τρόφιμα.
Όμως, ως εδώ και μη παρέκει. Μέχρι τα τρόφιμα, ναι. Από τη στιγμή όμως που θα χαρακτηριστεί και το πρόσωπό μας. Μάλιστα. Πρόσωπο του 666 πάει πολύ. Και από τη στιγμή που θα το δώσουν και στο σώμα, έχουμε τελεσίδικα αρνηθεί την πίστη μας. Μάλιστα. Έτσι. Λοιπόν, άλλη ερώτηση που γίνεται επανειλημμένα. Πολλοί λένε, μα η συνθήκη Σέγγεν μας προστατεύει από τα όπλα και τα ναρκωτικά. Υπάρχει ένα σχετικό έντυπο, να το δείξει κάμερα, από την Ομοσπονδία Εκτελονιστών Ελλάδος. Αναφέρθηκε ότι η κατάργηση των ελέγχων στις εισαγωγές από την Ευρωπαϊκή Ένωση, που ισχύει από 1η Ιανουαρίου του 1993, έχει οδηγήσει σε φοροδιαφυγή από ΦΠΑ ύψους 1-3 δραχμών, αλλά και σε πρωτοφανή εξάπλωση των ναρκωτικών και όπλων και των εισαγωγών επικινδύνων τροφίμων, καθώς έχουν κατεργηθεί και οι υγειονομικοί έλεγχοι. Εδώ, αγαπητοί φίλοι, είναι πολύ σημαντικό είναι, αυτό. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Στην ερώτηση απαντάει ο Σύλλογος Εκτελονιστών Ελλάδος. Αντί δηλαδή για να μας προφυλάει η συνθήκη Σέγγεν, βλέπετε ότι ανοίγει κερκόπορτες και γίνεται μεγαλύτερη διακίνηση ναρκωτικών και όπλων. Ίσως οι σκοτεινάνθρωποι της Σέγγεν θέλουν ακριβώς το σκοπό αυτό να επιτύχουν, δηλαδή να έχουν αυτοί υπό τον έλεγχό τους τα ναρκωτικά και τα όπλα. Και αυτός, νομίζω εγώ, δίχως να είμαι σίγουρος, διότι δεν γνωρίζω τα θέματα τόσο τα θέματα του εμπορίου και των καρτών του εμπορίου και όσα γίνονται εκεί, αλλά έχω την υποψία ότι εκεί το πάνε στον έλεγχο ναρκωτικών και όπλων. Διότι από αυτά τα δύο, αγαπητοί φίλοι, προσπορίζονται οικονομίες των σκοτεινανθρώπων του πλανήτη, προσπορίζονται πάρα πολύ μεγάλα ωφέλη. Και έτσι λοιπόν υπάρχει σοβαρός λόγος να πιστεύουμε ότι η Σέγγεν είναι αντιδημοκρατική, φασιστικότατη, το πιο φασιστικό σύστημα ηλεκτρονικού φακελώματος που έχει διανοηθεί ανθρώπινος νους, και εκτός τούτων φέρνει στα χέρια των μεγάλων αυτών του διευθυντηρίου, των ανθρώπων της Bilderberg, όλο το εμπόριο των ναρκωτικών και των όπλων. Λοιπόν, εδώ έχουμε από εφημερίδα ταυτότητα και από την εφορία. Οι νέες ταυτότητες θα είναι με μια πλαστική κάρτα που θα έχουν τη μαγνητική λωρίδα, ίσως λευκή, ίσως μαύρη, δεν διευκρινίζει εδώ η εφημερίδα. Μάλιστα. Να γυρίσουμε και την άλλη σελίδα, ακριβώς κάτι παρόμοιο από άλλη εφημερίδα. Εδώ θα ήθελα και εγώ να κάνω ένα μικρό σχόλιο, αν μου επιτρέπετε. Ναι, ναι. Αυτή η ταυτότητα από την εφορία είναι παράνομη. Είναι παράνομη διότι υπάρχει εδώ μια βίαιη καταπάτηση της συνειδήσεως, της θρησκευτικής συνειδήσεως των Ορθοδόξων. Εφόσον θα έχει barcode και 666, δεν θα μπορέσει η εφορία, δεν θα έπρεπε ποτέ η εφορία να διανοηθεί, να την περάσει στον Ορθόδοξο λαό. Να την αρνηθούμε στεναρός. Όποιος έρθει ή μας δώσουν χαρτιά για να συμπληρώσουμε, για να πάρουμε ταυτότητα, να το αρνηθούμε. Και θα έχουμε την υποστήριξη νόμων και της ελληνικής νομοθεσίας, αλλά και του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου. Και ο νόμος αυτός είναι ο νόμος περί αντιρρησιών συνειδήσεως. Θα γίνουμε αντιρρησίες συνειδήσεως σαν αφορά το 666 και πάσα μορφή κρατικής πιέσεως για τέτοιες κάρτες. Νομίζω ότι έχουμε το δικαίωμα να αρνηθούμε κι εμείς για λόγους θρησκευτικής συνειδήσεως να πάρουμε οποιαδήποτε κάρτα με 666. Εδώ βλέπουμε κατάλυση του συντάγματος. Δεν μπορούν να παραβιάσουν την ελευθερία μας και μπορούμε να κάνουμε χρήση του άρθρου 120 και να αρνηθούμε οποιαδήποτε μαγνητική κάρτα ή έξυπνη κάρτα στη συνέχεια. Άλλη ερώτηση να απαντήσουμε στον κύριο Κατσικόπλο, εισηγητής του ΠΑΣΟΚ. Είπε σε εκπομπή στο Sky ή στον Αντένα, νομίζω, δεν είδαμε πολύ κόσμο έξω από τη Βουλή να διαμαρτύρεται. Τι μπορούμε να πούμε τώρα, επειδή ήμασταν λίγοι, 300 άτομα καθημερινά, αυτό σημαίνει ότι δεν υπήρχε αγωνιστικότητα. Και ο Άγιος Μάρκος ο Ευγενικός μόνος του ήταν. Και όμως κατάφερε η Ορθοδοξία. Εφόσον έχουμε το δίκαιο με το μέρος μας, έστω και αυτοί οι λίγοι που διαμαρτυρηθήκανε, εκφράζανε τη λαϊκή πεποίθηση και είμαι σίγουρος ότι όσοι φίλοι ακροατές ακούνε την εκπομπή, θα και αυτοί θα είναι εναντίον των ηλεκτρονικών μέσων και του ηλεκτρονικού φακελώματος. Και άλλωστε ο ελληνικός λαός από δημοσκοπήσεις που έχουν κάνει και μεγάλα κανάλια απέδειξε ότι είναι εναντίον
με συντριπτική πλειοψηφία εναντίον της συνθήκης Σέγγεν, και γι' αυτό το λόγο και δεν θέλουν να κάνουν δημοψήφισμα. Ενώ επιβάλλεται να γίνει δημοψήφισμα για τη συνθήκη Σέγγεν. Μάλιστα. Όπως έκανα στη Δανία για το Μάστριχ και την απέρριψαν και μάλιστα θέλουν να φύγουν και από την ΕΟΚΑ. Είναι συγκλονιστικά τα στοιχεία που μας παραθέτεται, αγαπητέ. Λοιπόν, εδώ βλέπουμε από τα νέα της ΕΛΠΑΣ Ιανουάριος-Φεβρουάριος του 1994 ότι οι πλαστικές κάρτες, οι μαγνητικές συγκεκριμένα, είναι πολύ εύκολο να πλαστογραφηθούν. Ενώ οι έξυπνες είναι καλύτερες, αλλά και αυτές δεν περιέχουν ασφάλεια. Εφόσον γνωρίζουν ότι γίνονται κάποιες απάτες, όπως γράφει εδώ η στήλη, γιατί θέλουν να μας δώσουν μαγνητική κάρτα στην εφορία, αφού γνωρίζουν ότι εδώ θα υπάρχει η λεγόμενη hacker όπου θα κλέβουν. Θα μήπως θέλουν να πουλήσουν τα μηχανήματα, το στόκ των μηχανημάτων, είναι τα οποία τα πρόκειται να πετάξουν. Είναι πολλά τα ερωτηματικά, αγαπητοί φίλοι. Και κάθε μέρα που περνάει ιδρώνει την πεποίθησή μας ότι δεν θα βγουν αυτές οι ταυτότητες εις βάρος και εις πείσμα των αθέων. Ασφάλεια από την Παλάμη. Άλλη εφημερίδα. Επειδή υπάρχει πιθανότητα να κλέβονται οι κάρτες, λέει να γίνεται και παλαμοσκόπηση, έτσι το ονομάζουν, που μέσα μπορεί να κρύβει οτιδήποτε. Το οποίο είναι αόρατο για εμάς, διότι δεν θα φαίνεται το τι θα γίνεται. Μια πιθανή λύση, σε περίπτωση λέει που κλέβονται, σαν καλύτερη ασφάλεια, το χέρι μας. Μάλιστα. Τι άλλο έχουμε? Λοιπόν, ας μιλήσουμε και λίγο από την Αγία Γραφή, από την Αποκάλυψη. Ναι, τελειώνοντας, αν δεν υπάρχουν άλλα στοιχεία, να τελειώσουμε αυτό το σημείο που είναι πάρα πολύ ωραίο. Αυτοί που θα πάρουν το σφράγισμα του Αντιχρίστου. Μάλιστα. Έτσι. Ναι. Λοιπόν, μακάρι νεκροί εν κυρίω αποθνίσκοντες. Μακάρι είναι εκείνοι οι οποίοι πεθαίνουν χάρη του ότι είναι ενωμένοι με τον Χριστό και μαρτυρούν. Μάλιστα. Έλκος κακών και πονηρών επί τους ανθρώπους, τους έχοντας το χάραγμα του θηρίου και τους προσκυνούντας τη εικόνη αυτού. Τι μπορούμε να πούμε στον κόσμο. Αυτό. Ναι, τι μπορούμε να πούμε. Στο 16ο κεφάλαιο της Αποκαλύψεως, ναι, έτσι. Ναι. Να το δούμε εδώ. Σε αυτό το σημείο εδώ είναι. Μ' αρέσει που τεκμηριώνεται κάθε άποψη με το, με το φακό, έτσι για να μην υπάρχει αμφιβολία ότι... ναι, μας λένε και οτιδήποτε. Μάλιστα. Είναι το 16ο κεφάλαιο, αγαπητοί φίλοι, αυτό, που μας πληροφορεί ότι θα πέσει μεγάλη δυστυχία στους ανθρώπους εκείνους που θα σφραγιστούν με το σφράγισμα του Αντιχρίστου. Αυτοί οι έρημοι, οι δόλοι αυτοί οι άνθρωποι, θα προσπαθήσουν να περάσουν δήθεν καλύτερα για να έχουν περισσότερες εξυπηρετήσεις. Όμως έχουν πέσει τα χέρια του θηρίου, το οποίο θα τους κάνει τη ζωή δύσκολη, και έχουν ήδη πιει από το ποτήρι του Θεού, του θυμού του Θεού, και θα υποστούν τρεις μεγάλες τιμωρίες, έτσι. Οι φιάλες που πέφτουν σε αυτούς και το έλκος που θα έχουν στο σημείο που θα εμφανιστεί το χάραγμα του Αντιχρίστου. Γι' αυτό λοιπόν αποτρέπουμε μη γέννητο ο ελληνικός ορθόδοξος λαός να δεχτεί είτε σφραγίσματα είτε τα προσφραγίσματα που είναι οι κάρτες, οι πάσης φύσεως κάρτες με το χαρακτικό αυτό το χάραγμα του θηρίου και τον barcode αριθμό των ΧΙΣΣΙΓΜΑ των 666. Αν δούμε στα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών, στο πρωτόκολλο, στο 8ο πρωτόκολλο, σελίδα 57, μας μιλάει για τον ΕΚΑΜ, για ταυτότητες, για Σέγγεν. Δεν το λέει ανοιχτά. Και λέει, τα πάντα θα αποφασίζονται δια αριθμών. Να το δούμε. Εδώ σε αυτό το σημείο. Διότι εν συνόλου τα πάντα θα αποφασίζονται δια αριθμών. Για το τι είναι όμως τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιών. Ναι, είναι απαραίτητο, χρειάζεται. Είναι κάποια έγγραφα τα οποία βρέθηκαν στη Ρωσία. Έχουν γίνει από μυστικές συνελεύσεις των σιωνιστών, των προγόνων αυτών που κυβερνούν σήμερα τον κόσμο, θα το λέγαμε έτσι, οι οποίοι μέσα από το Ταλμούδ και μέσα από άλλα έγγραφα δικά της παρουσίασαν πρωτόκολλα.
Αυτά έγιναν περίπου 150 χρόνια πριν. Τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιων Γύρω στο 1780, 1770, 1780, αν δεν με πατάει η μνήμη μου. Είναι έγκυρα βιβλία, επιτίθεται κατά των χριστιανών, μιλάν με φοβερό μίσος εναντίον των χριστιανών, τους οποίους θεωρούν υποδιέστερους ανθρώπους, άξιους να τους μεταχειρίζονται σαν ζώα. Και αυτά τα πρωτόκολλα των σοφών της Ιων, όπως είπαμε, βρεθήκαν στη Ρωσία. Προσπαθούν να τα διαψεύσουν, αλλά είναι αδιάψευστα στοιχεία, γιατί περιέχονται και σε άλλα βιβλία τους αυτά των σιωνιστών, όπως είναι το Ταλμούδ, τα οποία είναι υβριστικά κατά του Χριστού και των χριστιανών. Έτσι λοιπόν, μέσα σε αυτά τα βιβλία, όπως μας λέγει ο αγαπητός μας κύριος οικονόμου σήμερα, υπάρχει ότι με τα κομπιούτερ και με άλλα λογαριθμικά συστήματα θα προσπαθήσουν να φέρουν τις οικονομίες του κόσμου σε αδιέξοδο, ώστε να μπορούν αυτοί εκ των υστέρων να κυβερνήσουν. Μεθοδεύεται η υποταγή του κόσμου στο σιωνισμό και στη νέα τάξη πραγμάτων, με παρακλάδι τη νέα εποχή, όπου πολλοί πολιτικοί διαφόρων κομμάτων, συνέχεια σε οποιαδήποτε ομιλία τους, το λένε συνέχεια. Και όσο το λες, γίνεται πλήση εγκεφάλου για τη νέα εποχή. Εκεί βλέπω ότι έχετε και τον αδερφό του Πρωθυπουργού μας. Ο αδελφός του Πρωθυπουργού είπε «Απροστάτευτος ο πολίτης, νέα, 3η, 10 Ιουνίου του 1997». Μιλάει για τη Σέγγεν και αυτός. Για τη Σέγγεν. Μάλιστα. Από ό,τι βλέπουμε και μέσα από τους κόλπους των κυβερνητικών υπάρχουν αντιρρήσεις. Και θα ήταν καλό και οι βουλευτές, οι οποίοι δεν έδωσαν ψήφο, να καταψηφίσουν τη συνθήκη Σέγγεν, ούτως ώστε να έχουμε πλειοψηφία και να μην μπορεί να περάσει ο νόμος αυτός της συνθήκης Σέγγεν. Λέει ο κύριος Σιμίτης, ο Σπύρος Σιμίτης, αδελφός του Πρωθυπουργού μας. Η Σέγγεν παρουσιάζει προβλήματα για το γεγονός ότι χρειάζεται συνεχή παρακολούθηση. Χρειάζεται ανθρώπους οι οποίοι διαρκώς πρέπει να ρωτάνε τι έγιναν, πού βρίσκονται τα στοιχεία, εάν εξαλείφθηκαν, θέλει διαρκή παρακολούθηση. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είναι μια αστυνόμευση, ναι, βεβαίως. Φοβερό το ότι έχουμε ένα μάτι που θα μας παρακολουθεί συνεχώς σε όλες τις κινήσεις της ζωής μας. Και αυτό είναι απαράδεκτο από το Σύνταγμα, είναι απαράδεκτο από τα συντάγματα όλου του κόσμου και από την Εταιρεία Προστασίας των Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων, διότι κάθε άνθρωπος πρέπει να αυτοδιατίθεται. Εκεί σταματάει η αυτοδιάθεση της Σέγγεν και δεν ξέρω πώς κατάφερε και να έρθει στο κοινωνικό κοινοβούλιο, στο ελληνικό κοινοβούλιο, η κατάπτυστη αυτή συνθήκη. Να πούμε και για την εφημερίδα αυτή. Ο Μητροπολίτης Καλαβρίτων και Γιαλίας με όλους τους ιερείς, 60 ιερείς, ήρθε στην Αθήνα, όπου παρέδωσε ψήφισμα. Μάλιστα. Όχι στη Σέγγεν. Ωραία. Με τη συνθήκη Σέγγεν περιορίζεται όχι μόνο η ατομική ελευθερία, αλλά και η ελευθερία ολοκλήρου του έθνους. Μάλιστα. Στην εκπομπή Ζούγκλα στις 24 Δεκάτου 1996, κάποιος θεολόγος κοινωνιολόγος, δεν ξέρω αν πρέπει να πούμε το όνομά του, είπε κάτι για τους καλόγερους, το οποίο ήταν πολύ άσχημο. Οι καλόγεροι είναι μουνούχια, μουνουχισμένοι. Το είπε 5-6 φορές. Ξέρεις τι σημαίνει μουνουχισμένος? Και ήταν δίπλα ο καλόγερος, όποιος και να ήταν. Φορούσε ράσα. Ναι, υπάρχουν ασεβείς. Αλλά ας μην κολλήσουμε τώρα στη λεπτομέρεια αυτή. Υπάρχουν πολλοί υβριστές και ασεβείς, στους οποίους ο Θεός τους βλέπει και τους ξέρει. Μάλιστα. Δεν κρίνουμε το όνομά του, δεν θα πούμε το όνομά του, γιατί ο άνθρωπος δεν είναι εδώ. Όταν του είπε Καλόγερος, θα σου κάνω μήνυση, είπε αυτός, όταν κάνεις μηνύσεις δεν είσαι χριστιανός. Συζήτησαν διάφορα θέματα και είπε και το άλλο, πας προφήτης μετά Χριστόν γάιδαρος. Δεν στέκουν αυτά. Δεν στέκουν. Όχι. Μάλιστα. Λοιπόν. Και αυτός παρουσιάστηκε σαν θεολόγος. Έχουμε στοιχεία που ανήκει σε οργάνωση, σε αίρεση. Τώρα δεν ξέρουμε αν πρέπει να το πούμε, σε ποια αίρεση ανήκει. Έχουμε το όνομά του. Το όνομά του δεν θα έχει αξία. Ναι. Τον καλούμε πάντως σε μια συζήτηση ανοιχτή, αν θέλει, καλά, να έρθει. Έχουμε κάτι άλλο. Για τις νέες ταυτότητες, όπου θα είναι αόρατες στο κοινό φως, αόρατες στην περιόδια εκτινοβολία. Αυτό που είχε το Υπουργείο Εξωτερικών. Και αυτό είναι από την κυβέρνηση αυτό. Ο ίδιος ο κύριος Ψαρουδάκης το χαρακτήρισε αυτό σαν ταυτότητες μαγείας βουντού, οι οποίες θα έχουν σήματα μέσα που δεν φέρονται, θα φαίνονται μόνο σε ένα ορισμένο φως, οι περιόδες ακτινοβολία,
αυτή την υπεριόδη ακτινοβολία θα μπορούν να διακρίνονται. Θα έχουν μέσα ίνες, έτσι. Αόρατες ίνες. Ίνες κλπ. Και όλα αυτά δημιουργούν βιομετρικούς ανιχνευτές, θα αποκτήσουν όλα τα διαβατήρια. Βιομετρικοί ανιχνευτές μπορούν να αναλύσουμε τη λέξη, σημαίνει μάτια, θα καταγραφεί η φωνή. Να δούμε και ένα προσπέκτος πώς θα γίνεται αυτή η λειτουργία. Ανίχνευση ματιών, ανίχνευση χεριών και φωνής. Θα αποκτήσουν όλα τα διαβατήρια καταργώντας, θα αποκτήσουν όλα τα αεροδρόμια καταργώντας τα διαβατήρια. Είναι από το έθνος. Το σφράγισμα για καλύτερη ασφάλεια. Μας μιλάει εδώ ένα προσπέκτος της Εθνικής Τράπεζας. Και εδώ χρησιμοποιούν την ίδια λέξη, βιομετρική. Άρα και εδώ θα συμβαίνει το ίδιο ό,τι είπαμε και για τα διαβατήρια. Μάλιστα. Και έχουν μια βιομετρική, το χέρι της, ναι, κάπου, έτσι. Για τη μεγαλύτερη δυνατή ασφάλεια γίνονται βιομετρικοί έλεγχοι, ενώ η υπογραφή του πελάτη ελέγχεται ηλεκτρονικά. Αυτά υπάρχουν σε βιντεοκασέτα τα οποία μπορούμε να τα δούμε. Η λεγόμενη The Mark of the Best, όπου είναι αμερικάνικη, οποιοδήποτε μπορεί να τη ζητήσει και να την πάρει. Μάλιστα. Νομίζω κάπως δεν ολοκληρώθηκε, αγαπητοί φίλοι, το θέμα. Δεν μπορέσαμε με τον κύριο Οικονόμου να ολοκληρώσουμε το θέμα σήμερα. Θα επανέλθουμε οπωσδήποτε και σε άλλες εκπομπές. Θα γίνουν πολλές εκπομπές με τον κύριο Οικονόμου. Πρώτα ο Θεός, βέβαια, να είμαστε καλά πάντοτε. Και υπάρχουν και άλλα στοιχεία, ελπίζω. Δεν είναι τα μόνα στοιχεία αυτά. Κοίταξε, θα μπορέσουμε να προχωρήσουμε περισσότερο. Μπορούμε να δείξουμε σήμερα κάτι πολύ σημαντικό. Ας δείξουμε και αυτό και να κλείσουμε, έτσι. Για τα αυτοκίνητα. Έξυπνες κάρτες στα διόδια. Κάποιος κύριος κάτω βάζει το χέρι του στη θηρίδα. Και η εφημερίδα, τα νέα, μας μιλάνε για αυτό το πράγμα, έτσι. Θα περνάμε τα διόδια χωρίς να σταματάμε. Για να μην κουράσουμε, ναι, τους αγαπητούς τηλεθεατές, έχουμε να ολοκληρώσουμε. Έχουμε και άλλα πολλά στοιχεία εδώ, ο κύριος Οικονόμου έχει ένα ολόκληρο αρχείο με στοιχεία και θα επανέλθουμε στο θέμα αυτό των παλαμοσκοπήσεων, των διαβατηρίων, τόσα πολλά είπαμε και τόσα που θα μπορούσε κανείς να τα αναλύσει σε πάρα πολλές εκπομπές. Όμως ο χρόνος της εκπομπής νομίζω εξαντλήθηκε. Ναι, έτσι, προσθέσατε κάτι που θέλετε ακόμα. Το τελευταίο στοιχείο προς το Σεβασμιότατο Μητροπολίτη Πατρών, κύριο Νικόδημο, Ιερά Μητρόπολη Πατρών. Είναι ένα έντυπο το οποίο αναφέρει. Τίμιε Πάτερ και Δέσποτα, Σεβασμιότατε Άγιε Πατρών, κύριε Νικόδημε, την ευχή σας. Με μεγάλη χαρά πληροφορήθηκε ο λαός την είδηση ότι αναλάβατε πρόεδρος της Επιτροπής για τις Νέες Ταυτότητες και τη Συνθήκη Σέγγεν. Είναι πολύ σημαντικό, είναι τελευταίο αυτό. Ημερομηνία 20 Δεκάτου 97. Μάλιστα. Κυκλοφορεί στην Πάτρα. Μητρόπολη Πατρών. Πολύ ωραία. Ο λαός μας περιμένει πολλά από εσάς και επιθυμεί η εγκύκλιος να είναι δυναμική. Πρόκειται για μια καινούργια εγκύκλιος που θα βγάλει η Ιερά Σύνοδος και έχει οριστεί σαν πρόεδρος. Πολύ ωραία, πολύ ωραία. Να είναι δυναμική και να καλεί τον λαό σε αγώνες έως ότου ακυρωθεί η επάρατο συνθήκη. Να είναι μια εγκύκλιος όπως αυτή της Εκκλησίας της Κρήτης. Πολύ ωραία. Σαν παράδειγμα. Να αναγράφεται ότι το χάραγμα είναι σύμβολο εξωτερικό, με εσωτερικές όμως και αιώνιες πνευματικές προεκτάσεις για όσους με τη θέλησή τους το αποδεχτούν. Έτσι να διαλυθεί η πλάνη επί του σημείου αυτού που δημιούργησε η εγκύκλιος 26-26, 7 Τετάρτου 97, που διαβάστηκε την Κυριακή των Βαΐων. Καλά, ωραία. Και περίχαν κάποια ίσως δογματικά λάθη. Ας γίνει κάτι καλύτερο αυτή τη φορά. Ναι, βεβαίως. Μπορεί να επανορθωθούν αυτά τα θέματα, δεν είναι. Άλλωστε και η Εκκλησία της Ελλάδας με τον ένα ή οποιοδήποτε τρόπο, όπως και το Άγιον Όρος, έχουν δηλώσει. Μα βλέπουμε ότι εδώ η Εκκλησία της Ελλάδας πράγματι τώρα αγωνίζεται. Περιφραστικά και με διάφορα λόγια, αγαπητοί φίλοι, το θέμα είναι ότι η Εκκλησία της Ελλάδας ανησυχεί σοβαρά
για το θέμα της Σέγγεν και στο μέλλον θα εκδώσει οπωσδήποτε και περισσότερα και σαφέστερα μηνύματα εναντίον της συνθήκης αυτής, είμαστε σίγουροι. Να ευχαριστήσουμε τον αγαπητό μας αδερφό, τον κύριο Οικονόμου, τον Βασίλειο Οικονόμου, ο οποίος είχε την καλοσύνη να μας παραθέσει τόσα πολλά. Ίσως κουράσαμε λιγάκι, δεν θέλουμε να πανικοβληθεί κανείς από τους αγαπητούς μας φίλους. Να πούμε ότι πάντοτε μέσα στην Εκκλησία είμαστε καλά πληροφορημένοι, καλά κρατεί το θέμα ότι έχουμε τα μυστήρια της Εκκλησίας τα οποία μας προφυλάσσουν από το δαίμονα, από το σατανά, από τα σύμβολά του και από όλα αυτά τα επερχόμενα δεινά. Εμείς θα είμαστε κοντά στην Εκκλησία με τη μετάνοια, την εξομολόγηση, τον εκκλησιασμό, τη Θεία Κοινωνία, την προσευχή και προπάντων την ομολογία πίστεως σαν όπλα σωτηρίας. Σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και τους αδελφούς όπου μας δίνουν αυτά τα στοιχεία, γιατί μόνοι μας δεν μπορούμε να τα βρούμε. Ασφαλώς, είναι πολύ δύσκολο. Είναι πάρα πολλοί εκείνοι που κουράζονται και εργάζονται για αυτό, όλες αυτές. Και τους ευχαριστούμε. Όπως συγκεκριμένα έχουμε δει και μία πάρα πολύ ωραία αφίσα. Ζήτησα μία και μου την έδωσαν. Να τη δείξουμε αυτή. Ναι. Νομίζω είναι πολύ... Να δείξουμε αυτή και να τελειώσουμε. Την είδαμε σε πολλές στάσεις λεωφορείων, ναι, σε πολλές να είναι κολλημένη. Και μακάρι και, σε αυτούς που την έφτιαξαν. Και η περιφέρεια να κάνει το ίδιο πράγμα, να φυσοκολλεί. Πιο κάτω μας μιλάνε για την αποκάλυψη. Αγωνιστική ομάδα Ορθοδόξων Χριστιανών. Λοιπόν, σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε αγαπητοί φίλοι. Την επόμενη εβδομάδα, την ίδια ώρα, θα είμαστε πάλι μαζί σας να συζητήσουμε για τα θέματα της Ορθοδοξίας μας, τα μηνύματα της Ορθοδοξίας, αλλά και τα θέματα που μας αφορούν σαν ανθρώπους του 20ου αιώνα. Να είστε καλά μέχρι τότε. Χαίρετε. Χαίρετε.